we from Morocco, yeah. Morocco, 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 Morocco. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου στο YouTube. Είναι το πρώτο βίντεο που πάω ταξίδι και έχω έρθει στο Μαρόκο. Και έτσι θα σας πάρω μαζί μου σε αυτό εδώ το ταξίδι. Πάμε να σας κάνω ένα room tour. Έχουμε έρθει στο Μαρακές, στο κέντρο του Μαρόκου. Αυτό είναι το Ριάντ, το οποίο λέγεται 117. Από εδώ μπαίνουμε στο δωμάτιο, το οποίο μας αφήσανε τσάι. Η κοπέλα ήταν πάρα πολύ ευγενική. Ήταν γενικά πάρα πολύ φιλόξενη. Από εδώ είναι το κρεβάτι και από εδώ είναι το υπέροχο μπαλκόνι. Ονειρικό. Είναι το μόνο δωμάτιο που έχει αυτό το μπαλκονάκι, το οποίο βλέπει έξω και κάτω στην πισίνα. Και πάμε να συνεχίσουμε. Τον καναπέ. Δεν έχει δηλαδή κάποια άλλη καρέκλα και αυτά. Εμείς λογικά τα πράγματά μας θα τα ανοίξουμε εδώ μες στη μέση. Έχει αυτό το πάρα πολύ ωραίο έπιπλο. Είναι ονειρικό αυτό το έπιπλο. Αλήθεια, μακάρι να το έπαιρνα σπίτι, μαζί με το χαλί όμως. Άμα βρω όμως κάτι παρόμοιο θα πάρω. Επίσης από εδώ είναι το μπάνιο, το πολύ ευρύχωρο. Έχει ένα τέλειο χαλί που και αυτό άμα το βρω θα το πάρω. Γενικά είναι full το στυλ Μαρόκο. Εδώ βάζεις μπουρνούζι, πετσέτες και ό,τι άλλο θες. Έχει και κάποια σαμπουάν. Έχει ντουζιέρα. Από εδώ έχει αυτό τον καθρέφτη, ο οποίος, είναι λίγο πιο ψηλός από το ύψος μου, αλλά η δουλειά γίνεται. Έχει 2 νηπτήρες σε αυτά τα τέλεια χρώματα. Και από εδώ βλέπει δρόμο, δηλαδή από εδώ που ερχόμαστε. Οπότε, λίγο με προσοχή όταν κάνεις μπάνιο. Πάντως εγώ, τώρα που φτάσαμε, θα το πρότεινα 100%. Αλλά θα σας πω εντύπωση όταν φύγουμε. Αλλά μέχρι τώρα μου αρέσει πάρα πολύ. Πάμε να αλλάξω γιατί δεν αντέχω, έχω σκάσει, κάνει πάρα πολύ ζέστη. Δεν αντέχεται, έχει κουφόβραση. Να πάμε να φάμε κάτι, να πιούμε ένα χυμόν, ένα καφέ, κάτι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Γενικά εδώ περπατάνε πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ μικρό το στενό και περνάνε και μηχανάκια ταυτόχρονα. Να, αυτό, πάνε μες στη μέση με τα μηχανάκια. Και εδώ μας είπαν ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνα τα μηχανάκια, γιατί δεν τους ενδιαφέρει αν περπατάς ή όχι. Έχει όλες τις απομιμήσεις και παπούτσια και μπλουζάκια. Βέβαια έτσι απλά μπήκαμε. Εγώ θέλω σίγουρα ένα τέτοιο, μου αρέσει πάρα πολύ. Κάτσα εκεί και τσάι, αλλά τελικά ήταν ουίσκι και εννοείται πως μετά ζήτησε λεφτά. Εντάξει, δώσαμε 2 ευρώ έτσι για το καλό. Το κοίταζε, αλλά Τρακάρουμε. Να και ένας με κουστούμι. Hola.
Which one do you like? Έχει και ελληνική σαλάτα εντωμεταξύ. Με φέτα. Εγώ δεν ξέρω τι να πάρω. Γενικά είμαι πάρα πολύ περίεργη. Δεν ξέρω τι να πάρω. Προς το παρόν μέχρι τώρα μου αρέσει πάρα πολύ το Μαρόκο, είναι κάτι το διαφορετικό. Δεν περίμενα ότι θα ήταν έτσι. Η μυρωδιά είναι ίδιο με μεξικάνικο. Θέλω σίγουρα να πάρω τέτοιο πιάτο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην αγοράσω κούπα. Να πάρουμε μία. Τι? Εδώ γενικά έχουν full χυμούς. Γεια σας. Δεν ξέρω μετά από πόση ώρα. Πάντως εδώ είναι 10:30 περίπου. Μόλις βρήκαμε ένα μίνι μάρκετ για να πάρουμε νερά για το δωμάτιο. Γενικά έχει λίγο κόσμο εδώ στο στενό. Δεν κάνουν delivery. Δεν κάνουν delivery, κάτι που με έχει εκνευρίσει πάρα πολύ. Αλλά δεν πειράζει, αύριο θα ό,τι θα κάνω. Γίνεται χαμός αυτά εδώ τα μαγαζάκια. Με τα φαγητά εδώ που είναι στο δρόμο. Δεν ξέρω αν θα ήθελα να δοκιμάσω από το δρόμο. Φοβάμαι κιόλας. Λοιπόν, εδώ είναι σαν το Shake Shack στην Αμερική που είχα φάει. Απλά δεν ξέρω αν είναι το ίδιο, γιατί λέγεται Burger Shake. Οπότε δεν ξέρω, θα δούμε όμως. Πόσο χάλια μπορεί να είναι. Τώρα δεν κάνει ψυχρά.
Αλήθεια τώρα. Αλήθεια, δεν κάνει ψυχρά. Μπορεί να είναι και από την κούραση. Δεν ξέρω αν θα έτρωγα από εδώ. Δηλαδή πρέπει να είσαι και λίγο τολμηρός για να φας. Και εδώ να ξέρετε τα μαγαζιά τα βρίσκεται έτσι. Δηλαδή αυτό είναι το μαγαζί 97. Μετά είναι... όχι, μπερδεύτηκα. Μάλλον είναι αυτό το 97 και αυτό είναι το 56. Πάντως γίνεται χαμός. Εν τω μεταξύ τα αφήνουν όλα έτσι, μέσα στη μέση. Δεν μαζεύουν δηλαδή τα σκουπίδια τους. Εμένα αυτό μου κάνει εντύπωση. Καλημέρα. Πάμε να φάμε πρωινό κάτω στο Ριάντ. One eternity later. Αφού μετά από 10 ώρες κλείδωσα, κατεβαίνω για πρωινό. Έχει αρκετό κρύο. Δηλαδή χωρίς ζακέτα δεν κάθισα. Πού καθόμαστε? Δεν νομίζω να έχω ξαναφάει με πιο ωραία θέα πρωινό. Αλήθεια. Thank you. Thank you. Αντί για πρωινό, για 5 ευρώ. Είναι οκ. Εν τω μεταξύ, χθες βλέπαμε πάνω ένα βίντεο που βγάλανε Unboxholics και εντάξει γέλαγα γιατί ήταν εκεί η Ελένη με την Αλίνα, για όποιον ξέρει. Και μας πήρανε τηλέφωνο. Δεν είναι όπως τα ξενοδοχεία που βάζαμε την τηλεόραση και δεν μας έλεγε κανείς κάτι. Το χειρότερο μου εντωμεταξύ ποιο είναι? Ότι δεν έχει εδώ καφέ να πάρουμε, δεν έχει Starbucks εδώ κοντά, ούτε να παραγγείλουμε μπορούμε. Οπότε εγώ από εχθές το απόγευμα που το πουλί πάνω. Είμαι σε άθλια κατάσταση, χωρίς καφέ, δεν ζω. Κάνει λίγο κρύο, αλλά οκ. Θα το βρούμε. Thank you. Δεν ζήτησα εγώ καφέ. Λοιπόν, αυτή η πίτα είναι ωραία. Ναι. Από όλα αυτή η πίτα μου άρεσε. Cinnamon, yeah. Μισέ μεν. Yes. It's nice. You will like it also. Τα δικά τους τα φτιάχνουν πιο ωραία από ότι τα διεθνή. Είναι πολύ ωραίο. Το μου της Μελίσσα θα έρθει. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αυτά είναι πολύ διάσημα στο TikTok, όλες παίρνουν δερμάτινες τσάντες. Αλλά εμένα δεν μου αρέσουν. Πολύ cute. Τέτοια δεν πήραμε. Ναι. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίες. Βέβαια κάνουν και πολλές Ελληνίδες χειροποίητες τσάντες. Οπότε άμα έπαιρνα χειροποίητη θα ήθελα να πάρω από ελληνικό μπραντ. Αυτή νομίζω ότι είναι η πιο ωραία τσάντα.
Αυτά είναι τα μπαχαρικά τους, αλλά και να τα πάρω δεν ξέρω να τα φτιάχνω. Τσάι. Chai. Astaghfirullah. Like that. That one to keep it in there. Ναι. It's not spicy. Spicy? Spicy, yeah, spicy. Sorry, I don't like. No. Za'atar for again, lamb. To spray water after to use it in a lipo blush. You don't put too much water because if you put too much water, you come into red. Yeah. Okay. Instagram. Instagram or No, YouTube? YouTube. Okay, I follow you. Εκεί που πήγα τώρα, όπως θα είδατε πριν λίγο, εννοείται πως μου πούλησε, γιατί είμαι καταναλωτικό θύμα. Μου πούλησε ένα λαδάκι, argan oil, και αυτό που είναι για τα χείλη, βασικά αυτό μου το έκανε δώρο και θα το δώσω στη μαμά μου. Και πήρα και ένα σαπούνι χεριών, το οποίο μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Μακάρι εδώ στο YouTube ό,τι βλέπαμε να το μυρίζαμε κιόλας. Σχεδόν όλα. Αυτά, και τώρα συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Τι ωραίες τσάντες. Όχι, εδώ προσεύχονται, αλλά δεν μπορώ να το κάνω zoom. Πάρα πολύ ωραίες και εδώ οι τσάντες. Επίσης μπορείς να γράψεις το όνομά σου πάνω στη τσάντα. Δεν ξέρω αν το κάνουν σε αυτό το μαγαζί, αλλά γενικά το κάνουν. Let's go. Επιτέλους όμως. Αν και είναι λίγο σαν γάλα, αλλά οκ. Εδώ είναι εμπορικό όλο το τετράγωνο που θα πάμε με. Είμαστε εδώ σε αυτή την περιοχή. Ωραία, και συνεχίζουμε με το εμπορικό. Εν τω μεταξύ μου έκανε την παρατήρηση ο security, γιατί απαγορεύεται να τραβάω βίντεο. Μπήκαμε στα Carrefour, στο σούπερ μάρκετ, και έχει όλα αυτά τα μπαχαρικά. Το μενού είναι αυτό. Εγώ θα πάρω το πρώτο, χωρίς πίκλες, γιατί δεν μου αρέσουν οι πίκλες, και θα πάρω και μία πατάτες με τσένταρ που είναι εδώ. Γενικά είναι ok τιμές, δηλαδή φανταστείτε ότι το μπέργκερ το πρώτο που θα πάρω κάνει 6,5 ευρώ. Και σαν χώρος είναι πάρα πολύ ωραίο και πεντακάθαρο. Αλλού, να το περιγράψω. Microwave, just warm it up. Cook it. Και μόλις φτάσαμε στην παλιά πόλη, ώστε να πάμε στο Ριάντ. Πάρα πολύ ωραία καφετέρια και είναι πάνω στην πλατεία. Και ωραία φυτά, μόνο που δεν χωράνε να το πάρω στο αεροπλάνο.
Απλά έχει τόση ζέστη. Δεν την παλεύω. Hola. Θα το ήθελα πάρα πολύ να ξυπνάω και να πίνω ζεστό καφέ εδώ. Δεν θα υπήρχε καλύτερο πράγμα. Δεν ξέρω αν βλέπετε αυτό εδώ το χτένισμα. Εγώ ούτε κοτσιδάκια δεν μπορώ να κάνω, ούτε έναν κότσο κανονικό slick δεν μπορώ. Οπότε για μένα αυτό είναι, δεν ξέρω, σήμερα τι έγινε, θαύμα. Να μου πεις τι έχεις κάνει. Εντάξει, τα μάζεψα, τα πιάσα λίγο με τσιμπιδάκια, τα έκανα και λίγο μπούκλες και αυτό είναι όλο. Οπότε θα δείτε το τελικό αποτέλεσμα, το outfit, σε λίγο. Γιατί έπρεπε ήδη να ήμουν έτοιμη. Περπατήσαμε μέχρι εδώ γιατί μέναμε δίπλα 10 λεπτά. Αυτό που δεν μου άρεσε είναι ότι ενώ είχαμε κάνει κράτηση, άφησαν να περιμένουμε στην είσοδο. Δεν πειράζει, το θέμα είναι ότι καθίσαμε, είναι πολύ ωραία. Έχει πάρα πολύ κόσμο, γίνεται πανικός. Αυτά. Και τώρα ψάχνουμε να δούμε τι θα φάμε. Το outfit δεν το έδειξα, θα το δείξω όταν φύγουμε, γιατί δεν προλάβαινα. Φύγαμε τρέχοντας. Σας δείχνω λίγο το μενού για όποιον ενδιαφέρεται και θέλει να έρθει. Λοιπόν, μόλις κάναμε το check-in στο ξενοδοχείο, το δωμάτιο θα είναι έτοιμο στις 2 η ώρα. Εν τω μεταξύ έχουμε κάνει 3 κρατήσεις γιατί ήταν να πάμε Εσαουίρα, αλλά επειδή δεν μπορώ να οδηγώ μέχρι εκεί τόσες ώρες και έχω φάει τόση κούραση, το ακυρώσαμε και θα μείνουμε εδώ στο ξενοδοχείο, οπότε κάνουμε 3 κρατήσεις και προσπαθούσαμε να δούμε μήπως και... Δεν μπορώ με το τηλέφωνο, εκνευρίζομαι. Να δούμε μήπως μείνουμε σε ένα δωμάτιο, όχι σε 3 όπως έχουμε κλείσει. Αυτά, και τώρα θα πάμε λίγο να πιούμε έναν καφέ, μήπως πάμε και στα μολ και μετά όταν είναι έτοιμο το δωμάτιο να αλλάξουμε, να πάμε πισίνα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί κουράστηκα πάρα πολύ στο κέντρο και στο Ριάντ και τώρα έχουν πάει πίσω τις βαλίτσες, εφόσον δεν είναι ακόμα έτοιμο το δωμάτιο. Αυτό είναι το ξενοδοχείο απ' έξω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Από εδώ είναι τα μολ. Να, εδώ μένουμε και εδώ είναι τα Starbucks. Ξέρω εγώ την πήρε μαζί για να γλιτώσει λεφτά.
Κάτσε εκεί. Έχουμε έρθει στα μολ και έχει μείνει απομίμηση από το Dubai Mall. Απλά αντί για ανθρώπους έχει γουίνους. Είναι το μεγαλύτερο μολ εδώ, στο Μαρόκο. Λέγεται Menara Mall. Οπότε θα σας δείξω μερικά πλάνα. Δεν μου πάνε να μην τραβάω, πιστεύω να μου πούνε. Εν τω μεταξύ, από εκεί που ήμασταν, έλεγε ότι είναι το mall 15 λεπτά, δηλαδή δίπλα από το ξενοδοχείο που ήταν τα Starbucks. Και στην αρχή σκεφτόμαστε να πάμε με τα πόδια, μετά λέμε δεν γίνεται να πάμε με τέτοια ζέστη. Και τέλος πάντων καταλήξαμε να παίρνουμε ταξί, το οποίο έκανε περίπου 2 ευρώ. Οπότε ήταν πολύ κομπλέ από το να περπατάμε μέσα στη ζέστη. Και τώρα θα σας δείξω τη θέα του μολ. Είναι τόσο ωραίοι οι φοίνικες. Όποτε βλέπω φοινίκες μου φτιάχνει full τη διάθεση. Έχει ζητήσει η μαμά μου άρωμα, οπότε ψάχνουμε ένα δυνατό άρωμα, όπως ζήτησε. Εγώ παντός τη βανίλια θα έπαιρνα. Θέλει πιο βαριά αρώματα η μάνα μου. Οπότε είπε να μην διαλέξω εγώ άρωμα. Wow, νομίζω δεν φαίνεται στην κάμερα πόσο γυαλίζουν. Πάρα πολύ ωραία κοσμήματα. Τώρα όμως δεν θα πάρω, γιατί τώρα έκανα τις τρύπες στα αυτιά, οπότε θέλω λίγο να επουλωθούν. Θέλαμε να βγάλουμε κάρτα, γιατί θέλω να πάω να παίξω και έκανε 6 ευρώ συν 1 για να βγάλεις αυτή εδώ την κάρτα. Αυτό εδώ θα κάνω. Είμαι έτοιμη για την πισίνα, οπότε τα λέμε κάτω. Α, έχει και μπουτίκ μέσα. Τι ωραία. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Ακόμα δεν βγήκαμε. Δεν ξέρω πού να κάτσουμε. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Και εντωμεταξύ η πισίνα εδώ είναι πιο ψηλά από ό,τι το εστιατόριο. Ωραία, εδώ θα κάτσω. Θα λίγο το μενού, μήπως πάρουμε κάτι. Εντωμεταξύ η πισίνα είναι πάγος. Στον Νόμπου, όπου έχουμε κάνει κράτηση για φαγητό και κοκτέιλ, οπότε θα περιμένουμε να ανέβουμε πάνω. Know me when I'm a slave, not when I'm king. Don't claim your royalty, Big Daddy. Know me when I am small, not when I am big. I will stumble over it. Call me sugar. Έχουμε έρθει στο Νόμπου, έχει πάρα πολύ κόσμο, γενικά είναι πάρα πολύ ωραία. Οπότε θα δούμε και το φαγητό που θα παραγγείλουμε πώς θα είναι. Γενικά όμως έχει πάρα πολύ ωραίο vibe, έχει show, θα βλέπεις όλο το Μαρακές. Αυτά. Σας αφήνω να δω τι θα παραγγείλουμε. Λοιπόν, εγώ πήρα μακαρόνια με γαρίδες και καλαμάρι. Πήραμε και αρνί με σίκο. Δεν μπορώ να τραβάω και να κρατάω και πλάσ. Τέλος πάντων,
τυράκι και 2 ποτήρια κρασί. Λοιπόν, ήρθαν και οι πατάτες τηγανιτές. Θα σφάω και λίγο αρνί. Εντάξει, όνειρο. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ που είναι στο Νόμπου δίπλα. Είναι το μοναδικό μαγαζί στην Αφρική που υπάρχει. Hi! Welcome, nice to meet you. Nice to meet you too. Καλημέρα. Πάμε για πρωινό. Η ώρα είναι 9 και το πρωινό δεν διαρκεί πάρα πολύ. Μέχρι κάποια συγκεκριμένη ώρα, νομίζω μέχρι τις 10. Αλλά κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Λογικά τρώμε μπροστά από την πισίνα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το πρωινό. Έχει είπε και μέσα και έξω όμως. Και εδώ έξω είναι το υπόλοιπο πρωινό. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραία. Και εδώ μας φτιάχνει την ομελέτα. Και από εδώ φτιάχνουν παραδοσιακές μαροκινές πίτες. Και εδώ έχει pancakes και αυτά που δεν τα ξέρω. Και όταν ρώτησα δεν μου απάντησε. Εμείς θα κάτσουμε εδώ. Τέλεια, ανέβηκε και το πουλί. Τέλεια. Εννοείται πως πήρα μια ομελέτα. Αυτά τα φρούτα είχε. Δεν βρήκα άλλα. Τη μαροκινή πίτα, λίγο pancakes με σοκολάτα. Αυτά. Δεν ξέρω αν φέρει τίποτα άλλο στο τραπέζι. Πού είσαι εσύ? Πού είσαι εσύ? Θα σου δώσω φαγητό μετά. Πιο σημαντική ώρα να διαλέξω μαγνητάκι. Κοιτάξτε γαϊδουράκι. Αυτά εδώ διάλεξα, τώρα δεν ξέρω ποιο θα κρατήσουμε. Γιατί μου αρέσουν όλα. Αλλά σίγουρα κάποιο θα πάει στον μπαμπά μου και τα άλλα δώρο. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι αυτό και γενικά και οι κούπες. Δεν ξέρω ποιο να πάρω. Έχει και άλλα μέσα. Εντάξει, αυτό είναι όνειρο. Θα ταιριάζει τέλεια με το σπίτι που είναι ροζ. Γενικά τα έχουν πάρα πολύ με τα πύληνα, είναι τόσο ωραία, τόσο περιποιημένα. Δεν ξέρω ποιο να πάρω. Έχει και αυτές εδώ τις κούπες. Ωραία, πάμε πάνω γιατί ήρθε ο κύριος και είπε ότι μπορούμε να πάμε πάνω να δούμε και άλλα σχέδια. Εντάξει, είναι λίγο βρώμικα, αλλά οκ. Έχει και μια περίεργη μυρωδιά, αλλά δεν πειράζει. Εδώ μας είπε να έρθουμε, έχει περισσότερα. Και αυτά τα πιατάκια. Είναι cute. Εν τω μεταξύ λένε ότι όλα είναι στο χέρι. Δεν ξέρω αν το πιστεύω γιατί τα βλέπουμε όλα copy-paste, εκτός αν τα κάνει κάποιος και τους τα δίνει.
This is cucumber juice. It's like a detox. It has lemon, honey, ginger, and cucumber. Lemon. Okay. We have verbena. We have mandarin. We have rose. We have orange. We have amber. We have also argan oil. Λοιπόν, εδώ βάζουμε τα ρούχα μας, παίρνουμε μπουρνούζι, έχουν και ειδικό βρακάκι, αλλά εγώ έχω πάρει μαγιό, το μπουρνούζι το οποίο θα το πάρω. Έβαλα μέσα τα παπούτσια μου, τις παντόφλες στο σακουλάκι και εδώ είναι όποιος θέλει να κάνει. Έχει χτένα, πιστολάκι, ντουζιέρα. Μας δίνουν και παντόφλες και να βάλω το μπουρνούζι ώστε να βγω έξω. Είναι τόσο ήρεμα, λες και είμαστε, δεν ξέρω, αλλού. Δηλαδή από το χάος είναι πάρα πολύ και μυρίζει φανταστικά. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Είναι απίστευτα ωραίο. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε το μασάζ, κάναμε περίπου 2-2,5 ώρες. Καλά φαίνεται και το πρόσωπό μου, δηλαδή πόσο τέλειο ήτανε. Το κατευχαριστήθηκα, δεν έχω ξανακάνει τέτοιο μασάζ στη ζωή μου. Στην αρχή κάναμε σκράμπ, απολέπιση, μπήκαμε σε μια άλλη αίθουσα και μετά μας πήρανε, ήπιαμε ένα τσάι και μετά μας πήγανε στην αίθουσα του μασάζ, όπου εκεί ήταν μια κοπέλα πάρα πολύ μικρόσωμη και λέω, ξέρω εγώ, θα είναι καλή και είχε τόση δύναμη. Αλλά ήταν φοβερή, της είπα ότι είναι η καλύτερη. Θέλω να της αφήσουμε και tips στο τέλος, γιατί ήταν όντως πάρα πολύ καλή και με ρώταγε συνέχεια αν είμαι καλά, αν πονάω και όλα αυτά. Μας έκανε, εμένα μου έκανε σε όλο το σώμα. Ήταν και πρόσωπο το μεταξύ, αλλά εγώ δεν ήθελα να μου ακουμπήσουν το πρόσωπο ούτε για σκράμπ, ούτε για απολέπιση, ούτε για μασάζ. Μου κάνανε μαλλιά, γι' αυτό και όλα συνευρεγμένα σώμα. Αυτά. Οπότε σας αφήνω τώρα να κάνω ένα ντους, ώστε να φύγουμε. Μόλις ήρθαμε στο Λεζαρντίν και είναι υπέροχα. Απλά πάμε να δούμε και πάνω μήπως μας αρέσει καλύτερα. Εντάξει, είναι πολύ ωραίο το πάνω, αλλά μάλλον θα προτιμήσουμε κάτω γιατί έχει πολύ ζέστη. Thank you! Εγώ πήρα μακαρόνια με κόκκινη σάλτσα και κοιτάξτε τι ωραίο μέρος. Φτιάχνει μόνος του. Φουλ συννεφιά.
Πιστεύω να μην βρέξει. Είδαμε τον καιρό και λέει δεν θα βρέξει, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Και τώρα πάμε εκεί που είναι ο κήπος. Πριν πήγαμε στο εστιατόριό του που λέγεται Les Jardins Restaurant και τώρα Les Jardins Secret, το οποίο είναι ο κήπος. Και πάμε πίσω στο ξενοδοχείο ώστε να ξεκουραστούμε λίγο για να βγούμε το βράδυ. Λοιπόν, ήρθαμε στο δωμάτιο, μας άλλαξαν δωμάτιο και έχουμε αυτή εδώ τη θέα με την όπερα απέναντι. Είναι πάρα πολύ ωραία η θέα, απλά έχει πάρα πολύ φασαρία γιατί όλοι κορνάρουνε, φωνάζουνε, γενικά έχει πάρα πολύ βαβούρα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι το κέντρο που είναι τα σουξ και η πλατεία. Τώρα πάμε στο M Avenue που είναι ένα συγκρότημα με luxury καταστήματα, mall, από ό,τι έχω καταλάβει, γιατί δεν έχω οργανώσει εγώ αυτό το ταξίδι, από ό,τι καταλάβετε. Εγώ ήρθα έτοιμη και ό,τι βλέπετε είναι έτοιμο ήδη το πρόγραμμα. Οπότε αυτά, τώρα περιμένω το σίδερο, να σιδερώσω λίγο τη βερμούδα μου, γιατί είναι λίγο τσαλοκωμένη και με ενοχλεί. Δεν βλέπω βέβαια να μου φέρουν το σίδερο. Αυτά. Μόλις ήρθε το σίδερο. Τέλος πάντων, μιας και περιμένω το σίδερο, θέλω να πω... Thank you. Μόλις ήρθε. Λοιπόν, φτάσαμε στην M Avenue. Αυτό εδώ είναι το ξενοδοχείο του Κριστιάνο Ρονάλντο. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή για Μαρόκο. Ναι, αυτό είναι το ξενοδοχείο του. Όλο αυτό. Δηλαδή για Μαρόκο δεν το περίμενα ότι θα δω τέτοιο εμπορικό με οθόνες. Γιατί το άλλο μόλι με απογοήτευσε πάρα πολύ. Και έχει και εστιατόρια και καφετέριες. Και rooftop πάνω. Ναι, και έχει και εκεί πάνω rooftop. Είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζω και αύριο εδώ θα έρθουμε. Λοιπόν, μπήκαμε σε ένα μαγαζί με παπούτσια και κοιτάξτε εδώ παπουτσάρα. Οκ, και αυτό. Καθίστε να σας δείξω ένα αντρικό. Έχει και εδώ Yeezy. Νομίζω ότι έχουν καταργηθεί. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν ακόμα. Εν τω μεταξύ έχει και παντόφλες Yeezy, αλλά τις έχει 190 ευρώ περίπου. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το αντρικό παπούτσι. Αυτό. Ωραίο παπούτσι και αυτό. Αυτό το έχει σε έκπτωση 50%. Ενώ αυτό δεν έχει έκπτωση. Περπατάω λίγο μόνη μου γιατί κοιτάει κάτι παπούτσια. Να μπω στο Μάγκο να δω τα παπούτσια του γιατί είναι πάρα πολύ ωραία και μήπως βρω κάτι που δεν έχει στην Ελλάδα. Και θέλω να πάρω και τέτοια δικτυωτά. Λύσαξα να πάρουμε αυτή εδώ την κάρτα γιατί έχω ακόμα 2 ώρες να γράψω και έχουμε ακόμα 2 μέρες περίπου. Εγώ θα πάρω αυτή εδώ τη μάσκα. Δεν έχω πάρει ποτέ μάσκα που να έχει φάτσα, οπότε μου άρεσε αυτή και αφού έχει και κόκονατ, λέω να τη δοκιμάσω. McDonald's, που είναι δίπλα από το ξενοδοχείο, εμείς μένουμε εκεί. Δίπλα δεν είναι τα Starbucks, είναι
ο σταθμός των τρένων δίπλα μας και είχα λυσάξει για παγωτό. Αυτό είναι, νομίζω, δεν θυμάμαι τι πήρε. Εγώ πήρα Όρεο και αυτό είναι KitKat. Πάρα πολύ ωραία. Μόλις ήρθαμε για πρωινό στο Τσακ, πήραμε 2 μελέτες, μια παραδοσιακή πίτα και αυτό που δεν πρόκειται να το φάω γιατί και δεν μου αρέσει και δεν θέλω πολύ σοκολάτα. Σήμερα καθίσαμε μέσα γιατί έξω έχει πάρα πολλά μικρά πουλιά που ανεβαίνουν στο φαγητό μας και δεν μου αρέσει συχαίνομαι. Εν τω μεταξύ είμαι άυπνη, όλο το βράδυ είμαι άυπνη, δεν κοιμήθηκα καθόλου καλά, μας αλλάξανε δωμάτιο όπως σας είπα εχθές και είχε πάρα πολύ φασαρία, κόρνες, δεν σταμάτησαν να κορνάρουνε, το αδιανόητο, δεν μπορώ να το περιγράψω. Σηκωνόμουν κάθε 3 και λίγο. Τέλος πάντων τώρα δεν πειράζει, δεν θα πάρω τη μέρα από τα μούτρα, επειδή δεν κοιμήθηκα καλά. Αυτά πάντως, άμα έρθετε σε αυτό το ξενοδοχείο ή γενικά σε οποιοδήποτε ξενοδοχείο, να διαλέξετε δωμάτιο με παράθυρο, εκτός αν έχουν ηχομόνωση, γιατί εμάς έχουν 2 παράθυρα, αλλά δεν νομίζω να έχουν ηχομόνωση. Δωμάτιο με θέα το δρόμο. Ναι, το είπα, δωμάτιο με θέα το δρόμο. Νόμιζα ότι είπες δωμάτιο με παράθυρο. Τι είπα, είμαι και άϊπνη όμως, καταλάβατε. Πάω να φάω, να δω πότε θα πάρω Starbucks και να φύγουμε. Μάλλον σήμερα θα πάμε στα σου. Για αρχή. Για αρχή. Είμαι έτοιμη. Πάμε έξω, έχουμε αργήσει πάρα πολύ γιατί έκανα πολύ ώρα να ετοιμαστώ και λίγο να μαζέψω εδώ. Δεν ξέρω αν το κάνετε κι εσείς. Εγώ μαζεύω λίγο το δωμάτιο όταν είναι να έρθει καθαρίστρια γιατί ντρέπομαι. Τέλος πάντων. Πιστεύω να μην είμαι μόνη και είμαι υπερβολική. Αυτό είναι το outfit. Το παντελόνι νομίζω είναι από Bershka, αλλά είναι παλιό. Μπλουζάκι είναι πολύ απλό, δεν ξέρω που το έχω πάρει. Αυτά. Και φεύγω γιατί έχουμε αργήσει. Καμήλες! Τι όμορφες! Δεν θα χαϊδέψεις. Εν τω μεταξύ γίνεται πανικός, δεν έχουν σταματήσει να κορνάρουν. Έχει άπειρη κίνηση. Δεύτερη μέρα που δοκιμάζουμε το ίδιο παπούτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται πως είναι. Μόλις καθίσαμε για φαγητό, εδώ που είναι και η οθόνη. Τελικά τα πήρε τα παπούτσια που είχε λυσάξει, τα κοίταζα από εχθές. Καθίσαμε σε αυτό εδώ το μπεργκεράδικο, είδαμε πολύ καλά σχόλια.